σοκ στη συμμαχία της Συλλογικής Δύσης, που υποστηρίζει την Ουκρανία και αντιτίθεται στη Ρωσική Ομοσπονδία, έχει προκαλέσει η χθεσινή ανακοίνωση του Πολωνίου Πρωθυπουργού Ματέους Μοραβιέσκι, που έκανε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και στην οποία ανέφερε ότι η Πολωνία σταματάει να στέλνει στρατιωτική βοήθεια στην Ουκρανία και από εδώ και πέρα θα κοιτάξει να εξοπλιστεί η ίδια, δημιουργώντας έτσι ένα τεράστιο κενό στο στρατιωτικό υλικό που έχει ανάγκη και χρειάζεται το Κίεβο για να συνεχίσει την αντεπίθεσή του. Η απόφαση αυτή της Πολωνίας προκάλεσε μάλιστα τόσο μεγάλους κλειδονισμούς που αναγκάστηκε ακόμα και ο εκπρόσωπος της Επιτροπής Ευρωπαϊκής Ένωσης Πίτερ Στάνο να παρέμβει και να κάνει δηλώσεις πως η υποστήριξη των χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς την Ουκρανία, συμπεριλαμβανομένης της στρατιωτικής, θα συνεχιστεί κανονικά. Το σοκ σίγουρα είναι μεγάλο, καθώς η Πολωνία ήταν ένας από τους βασικούς χορηγούς της Ουκρανίας σε στρατιωτικό υλικό και η οποία πρωτοστατούσε σε όλες τις ενέργειες που αφορούσαν την αποστολή ολοένα και πιο σύγχρονου στρατιωτικού εξοπλισμού, αλλά όπως όλα δείχνουν, η Δύση έχει κατανοήσει πλήρως γιατί φτάσαμε ως εδώ. Κάτι που αποτυπώνει ξεκάθαρα άρθρο της αμερικανικής ειδησιογραφικής ιστοσελίδας CNN, που αναφέρει το πρόβλημα που δημιουργήθηκε με τα ουκρανικά σιτηρά και τους Πολωνούς αγρότες, τη μεγάλη ένταση που δημιουργήθηκε μετά από διάφορες δηλώσεις και ενέργειες Ουκρανών αξιωματούχων, με τον Ουκρανό πρόεδρο Βολοντίμιρ Ζελένσκι να κατηγορεί τελευταία την Πολωνία ότι παίζει το παιχνίδι της Μόσχας. Αυτό όμως που κυρίως αναλύει είναι ότι οι πολίτες της Πολωνίας έχουν αρχίσει να κουράζονται με το ζήτημα της Ουκρανίας και τη βοήθεια που αποστέλει η κυβέρνησή τους, αντί να κοιτάζει να λύσει τα εσωτερικά προβλήματα της χώρας. Και αυτό ταρακούνησε την κυβέρνηση, ειδικά μάλιστα γιατί πλησιάζουν βουλευτικές εκλογές. Και οι Πολωνοί αγρότες, ιδίως στην ανατολική πλευρά της χώρας, είναι εξαγριωμένοι. Πάρα πολλοί ακροδεξιοί ψηφοφόροι το ίδιο, και έτσι υπάρχει περίπτωση η κυβέρνηση του Ματέους Μοραβιέσκι να χάσει ακόμα και τις εκλογές. Και τι να αναμένουμε από εδώ και πέρα? Όπως δήλωσε Πολωνός εκπρόσωπος, η βοήθεια που είχε συμφωνηθεί ως τώρα θα αποσταλεί κανονικά στην Ουκρανία, αλλά να μην περιμένουν νέα. Αυτό βέβαια ήταν βούτυρο στο ψωμί των Ρώσων, που άρχισαν να χρησιμοποιούν αυτή την κρίση Ουκρανίας-Πολωνίας και μάλιστα να λένε ότι οι Πολωνοί έστειλαν όλο το παλιό σοβιετικό άχρηστο πλέον στρατιωτικό εξοπλισμό που είχαν στην κατοχή τους, με απλά λόγια ξεφορτώθηκαν στους Ουκρανούς ό,τι ήταν για πέταμα και απέκτησαν νέο σύγχρονο, που όμως λένε ότι χρειάζονται, αλλά δεν πιστεύετε ότι θα χρησιμοποιήσουν ποτέ εναντίον της Ρωσίας. Οπότε επανέφεραν τη θεωρία πως η Πολωνία κάποια στιγμή θα επιτεθεί και θα πάρει εδάφη της Ουκρανίας. Το τι θα γίνει τελικά μένει να το δούμε το επόμενο χρονικό διάστημα. Πάντως αυτό που έχει σημασία τώρα είναι ότι η κρίση Πολωνίας-Ουκρανίας ίσως να είναι και η αρχή του τέλους για την ευρωπαϊκή βοήθεια που αποστέλλεται στο Κίεβο εδώ και 2 περίπου χρόνια, αφήνοντάς την στο έλεος των Ρώσων που σίγουρα δεν ξεχνούν και δεν συγχωρούν.